Γιατί το έχω ξαναπάθει. Θα πάθει άλλα άτομα για... Σε πολλά άτομα request. Έχεις φύγει από τη μαφία, να ξέρεις. Έριξε μπουσικά. Λάρε, για κάποιον δεν με αφήνει να ξανακάνω join. Έλα από εδώ. Έφυγε ο άλλος από τη μαφία, Δημήτρης, τέλος. Θα μην κάνεις μαλακίες. Μαλάκα, πολύ αυτός γιατί. Φεύγεις. Πες εδώ πίσω, ρε. Να σου δώσαν πόσες ευκαιρίες, μία το μάκι, μία αυτό. Έλα εδώ, θα φύγεις από πάνω. Τι στάνει ρε μαλάκι. Αφήστε τον dead, μην τον κάνετε respawn. Ελά σας πω. Μπαμπά σου, Δεν τα γαμίσω. εσύ γιατί μου. Να κάνεις μαλακίες, πρέπει να σοβαρεύεσαι. Μπρος, είπε θα μπει σε κάποια μαφία. Πες θα μπει σε κάποια μαφία εσύ. Και αν μπορείς να αποφώσεις εσύ. Τι σου πίσω πάλι εγώ ρε. Να μην έκανες μαλακία με τη βόμβα, έχεις πάει εκεί κάποια μαφία, να ξέρεις. Μαλώνετε ρε παιδιά. Είσαι με ήσυχο. Έκανε μαλακία. Ρε μας πέδεξε όλους βόμβα χωρίς λόγω ότι μας σκότωσε. Και θα πάρεις εσύ. Έτσι μου Έλα ρίχνει. πας. Έλα ακούς ρε. Έλα, ακούω. Μην με ξανασκοτώσετε. Έλα. Άρα κάνεις δεν την ξαναμπες αφού σε έχω ξαναμπεί με ρέμι. Α, κάτσε να βγω άμα είναι και ξαναμπαίνω. μισό λεπτό. Κάνε φίλου, κάνε. Πώς ακούω. Θέλω να πάρω στοιχεία. Στοιχεία από αυτούς. Σε παρατάω, απλά θέλω να πάρω στοιχεία. Θα δω πως καλύτερη μαφία είναι.
Και Έλα. Θα μου πεις ήσυχο εσύ. Έλα, Ρε μάγκες μπρο, μου. ήταν τη μαλακία σου, τώρα φεύγεις. Κατά λάθος. Τι κατά λάθος, πετάς βόμβα κατά λάθος. Μαμά, δεν κάνω. Εδώ το παιδί πάτησε βόμβα κατά λάθος. Αυτό τι έγινε φίλος? Όχι. Μάγκες, όχι, αυτός Έλληνας δεν είναι. Α, γιατί μιλούσε λίγο. Όχι. Να ξέρετε. Όχι, το κάνω και εσένα. Να ξέρετε, μάγκες, Λιβάρο. Μπρο, ακούς. Πες και το Έλα. τσάκο, παίρνουμε 5%. Έλα, να κάνω τώρα join. Για προσπάθησε μια γρήγορη, γιατί έχω 9%. Απάνω απλά να ξέρεις για από μακρινά δεν τα έχω. 3, 2, 1 πάμε. Πού είσαι, εγώ? Είσαι αόρατο. Απλά σου λέω με το μακρινά δεν τα έχω. Πότε πεθαίνεις, πόσα ώρα. Θα παίξω κι εγώ. Πρώτα Με κλείσε. χωρίς, Είναι μετά. μπορώ να σου σπάσω την πανοπλία και να παίξουμε με το δίχανο, όχι το δίχανο. Μικρόφωνο. Λέω το δίχανο, το όχι. Ωραία, πάμε με μία με δίχανο. Περίμενε να σου σπάσω πανοπλία. Βάλε μερική. Εσύ όταν πυροβολείς θα παίξουμε, εντάξει. Ναι. Έλα εδώ πάνω, ανέβα εδώ και πυροβόλε για να παίξουμε. Κατ' είμαστε θα παίξουμε. Δεν τα έχω με τα μακρινά, αδερφέ. Γιατί θα πω με τα κοντινά. Θα παίξω το ξέρω. Shotgun δεν έχω. Πάμε. Χρυσόπλατα, αγόρι μου. Μην ακούνε τόσο. Γιατί? Έτσι. Κάτσε μισό λεπτό λίγο. Πάμε. Πάμε. Ρε πόσο μαλάκας είσαι. Ούτε καν δεν μετρήσαμε μαλάκα. Ωραία, πάμε άντε, sorry. Μόλις πω 3, 2, 1 ξεκινάμε. Μαλακία, bye. 3, Μην ακούνε τόσο. Ωραία. 3, 2, 1. Είμαι hitman. Σε βράκα. Έλα. Κολούσαμε λίγο. Μου γίνει αυτό εδώ. Για πάμε με ένα με κάπου να πόσο καλός είναι. Καλά με αλφα κάπου με έχεις με κλειστά μάτια, αλλά τέλος πάντων. Καλά πήγε αυτό. 3, 2, 1 πάμε. Ανέβα.
Μαλάκα 12 σπίν έχω. Να παίξεις κανονικά. Πώς πάμε κανονικά. Πάμε. Εκεί, εδώ. Τρίπι. Μόλις μετρήσω ξεκινάμε. Ανέβα. 3, 2, 1 πάμε. Έλα ρε μπροστά, σου πω κάτι σημαντικό. Ανέβα. Άμα θα πέτω. Εγώ θα παίξω με δύσκολο. Κάτι καλό. Ανοίξτε τη γεια μου αφία. 4, 3, 2, 1 πάμε. Μαλάκα. Με αυτό θες, μπορείς με αυτό. Αυτό παρόλα δεν το έχω πάρει. Όχι. Δεν το έχω. Παίξε με αυτό και εγώ θα παίξω με αυτό. Όχι. Γεια. Το έχω, αλλά δεν το έχω και πολύ δυνατό. Ωραία, πάμε. Μόλις μετρήσω ξεκινάμε. 4, 3, Με το ΑΚ πάμε, ρε. με το ΑΚ. 4, 3, 2, Κάτσε, 1 περιμένετε, πάμε. μην υπάρχει μένα και κάνει αψόφαλο. Θες εσύ να πάμε λίγο 1v1 αδερφέ, που είσαι 13-11. Δεν μπορώ να παίξω καλά εγώ, ρε. Άμα θες πάμε έτσι για το γαμό. Πάμε, έλα, για να είμαι στη δίκη. Βες τι χωρίς. Χρήση. 3, 2, 1, πάμε. Έλα μαζί μου είπα. Ρε μαλάκα, χειμώνα, μην μπαίνεις μπροστά μου, ρε. Εγώ μπαίνω μπροστά του ρε μαλάκα ή ο άλλος. Όχι ρε, το Hitman λέω, δεν λέω εσένα. Α, Έλα μαζί μου. μουνιά. Θα έρθεις ρε να σου πω κάτι. Κάντε λίγο άκρη ρε. Άντε λίγο να σε πώς παίρνουμε αυτά τα γκολ. Χωρίς λεφτά όμως. Πώς. Να κάνω καμιά αναβάθμιση. Α, κοίτα, δεν ξέρω πώς να στο εξηγήσω τώρα. Επειδή δεν ξέρω εγώ από αυτά. Ρώτα από εδώ το παιδί που ξέρει. Εγώ. Ναι. Για πες λίγο, πώς να μαζέψω τέτοια γκολ για να κάνω αναβάθμιση τα όπλα ή να πάρω κανένα καινούριο. Για να πάρεις ένα καινούργιο πρέπει να μαζέψεις λεφτά. Για να κάνεις αναβάθμιση πρέπει να πάρεις Ρε, λεφτά έχω 400 χιλιάρικα, αλλά τα γκολ εγώ θέλω. Πρέπει να αγοράσεις. Σοβαρά δεν υπάρχει κανένας άλλος τρόπος. Υπάρχει, αλλά μόνο 10 σου δίνει, δεν φτάνουν. Από τι, από... Τα κίτρινα. Ναι ρε, τα κίτρινα. Ναι, πρέπει να αγοράσεις. Δηλαδή, άμα θέλω να βλέπω τέτοιο, διαφημίσεις. Ναι, πρέπει να βάλεις PaySafe 5 ευρώ. Και να Δεν λέω βάλεις... για λεφτά, δεν λέω να καταλάβεις. Όχι ρε τα διαμάντια τα μπλε ρε, τρελέ μου, το γκολ, το χρυσό.
Πρέπει να βλέπω διαφημίσεις για να παίρνω 10-10. Εντάξει τώρα ρε φίλε, δεν βάζω λεφτά μέσα στα παιχνίδια, τώρα αυτό έλειπε. Από κωδικούς βάζεις κανέναν? Κωδικούς εννοώ να σας δώσω λεφτά. Έχω εγώ ένα καλό κωδικό άμα θέλετε. Δεν είναι κανονικά σου δίνει 350.000. Για πες το μια. Ξέρεις πώς να βάζεις redeem code μέσα στο παιχνίδι? Παιδιά, μην τα λέτε αυτά τώρα, κάνω βίντεο. Θέλει, ας έρθει εδώ σε μένα. Πώς κάνει βίντεο, εσύ κάνεις βίντεο Hitman? Εντάξει ρε, μην έλυσες εδώ. Έλα εδώ Hitman Mafia, έλα εδώ. Έρχομαι. Και ρε, κλείστε λίγο μικρόφωνα. Λέγε. Άκου λοιπόν, άμα θες να βάλεις αυτό το κωδικό είναι 100% αληθινός λοιπόν. Πας στις ρυθμίσεις και πας pay account. Ναι, ξέρω. Κατάλαβες που λέω? Ναι, κατάλαβα. Ωραία. Γράφει ένα redeem code και εκεί που θα το πατήσεις θα σου βγάλει να πληκτρολογήσεις τον κωδικό. Ναι. Και θα σου πω εγώ τον κωδικό και ο κωδικός θα σου δώσει 350.000. Κλείστε λίγο μικρόφωνα ρε, κλείστε μικρόφωνα. Λέγε αδερφέ. Λοιπόν, θα πας εκεί πέρα και θα γράψεις. Να το γράψω εκεί πέρα στο chat. Μου μια σηκωσέ μου. Άλλο, φτάνω. Ποιος σκοτώνει ρε, ποιος βάλε? Ρε, δεν μιλάει το παιδί, τι δεν καταλαβαίνετε, μάγκη. Έλα, πες αδερφέ το κωδικό. Πέρασα. Θα πας και θα κάνεις αυτό εδώ ακριβώς, θα γράψεις τρόλικο. Πώς το πες? Το έγραψα στο chat, Δεν καταλαβαίνω τώρα. Άκου λίγο, λοιπόν. Πρέπει να βγεις όμως και θα ξαναμπείς. Θα πας στην αρχική σου. Ναι. Θα πατήσεις τις ρυθμίσεις και θα πας στη τέρμα πέρα που λέει account. Ξέρω. Ωραία. Και θα πας και θα γράψεις draw. Στα αγγλικά, draw όλα κεφαλαία. Τύρο, μικρό. Δύο λάμδα. Δεν σε ακούω πολύ καλά γιατί έχουν εδώ μιλάει. Έλα εδώ.